Υδροηλεκτρικό εργοστάσιο. Εδώ έχουμε το υδροηλεκτρικό εργοστάσιο. Εδώ με τη βοήθεια του νερού και την πτώση του παράγεται ηλεκτρικό ρεύμα και δίνει ρεύμα στο χωριό. Κάνει Το νερό έρχεται από εδώ. Αιωλικό πάρκο. Το αιωλικό πάρκο ουσιαστικά είναι ανεμογεννήτριες, οι οποίες με κίνηση έμβια και με τη βοήθεια του αέρα παίρνουν το νερό οι ανεμογεννήτριες και παράγουν ρεύμα στο χωριό. Ωραία. Ευχαριστούμε. Φωτοβολταϊκό πάρκο. Αυτό είναι ένα φωτοβολταϊκό πάρκο. Εδώ βλέπουμε τις πολυκατοικίες, οι οποίες πάνω έχουν Εγκατεστημένες Φωτοβολταϊκά. Παίρνουν τώρα αέρα και τον ήλιο, το διοχετεύουν και παράγουν ηλεκτρική ενέργεια εδώ και δίνουν φως στον δρόμο. Όπως βλέπετε εδώ είναι όλα οικολογικά. Είναι όλα οικολογικά. Ωραία. Σας ευχαριστώ. είναι εμένα, σας παρακαλώ. Θερμοκήπιο. Εδώ έχουμε το θερμοκήπιο. Μετά υπάρχει ένας ανεμιστήρας που δίνει αέρα στα φυτά και οξυγόνο. Και Θα ήθελα να σας ρωτήσω, ποια είναι η χρησιμότητα του θερμοκηπίου? Για να παραχθούν διάφορα λαχανικά, φρούτα. Που μετά Ενώ δεν είναι στην εποχή τους, ναι. Και μετά πηγαίνουν στην αποθήκη τροφή να απολαμβάνουν τον αγώνα του ποδοσφαίρου. Εδώ πέρα είναι τα αποδυτήρια όπου οι ποδοσφαιριστές πηγαίνουν και εκδίνονται. Απ' την άλλη γωνία υπάρχουν τουαλέτες. Να μην το εξηγήσω. Εδώ στις 4 γωνίες είναι τα μεγάλα φώτα που μπορούν και βοηθάνε το βράδυ να βλέπουν οι ποδοσφαιριστές, μην χτυπήσουν και κανένα πόδι. Και εδώ όλους τους ποδοσφαιριστές γύρω-γύρω. Ευχαριστώ. Αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Εδώ έχουμε το αεροδρόμιο του Ελευθέριου Βενιζέλου. Ωραία. Οι γραμμές φωτίζουν για να βλέπουν τα αεροπλάνα που να προσγειωθούν. Ή να απογειωθούν επίσης. Εδώ έχουμε Αίθουσα αφήξεων. αίθουσα αφήξεων και εδώ έχουμε Αποχωρήσεων. Ωραία. αίθουσα αποχωρήσεων. Και εδώ φυσικά είναι Το πιλωτήριο. όπου βοηθάει ο πύργος ελέγχου τα αεροπλάνα. με τα αεροπλάνα, με τον οδηγό των αεροπλάνων. Αν γίνει κάτι Για το πού να προσγειωθούν. Ωραία, ευχαριστούμε. Θερινός κινηματογράφος. Εδώ έχουμε το θερινό κινηματογράφο, όπως βλέπετε. Είναι κλειστός αυτή τη μέρα. δεν είναι κανένας εδώ. Βλέπουμε τα τραπεζάκια που μπορεί να φάει και να δει ένας άνθρωπος. Και εδώ είναι ο προβολέας. Ανοίγει. Υδροηλεκτρικό εργοστάσιο. Εδώ έχουμε το υδροηλεκτρικό εργοστάσιο. Εδώ με τη βοήθεια του νερού και την πτώση του παράγεται ηλεκτρικό ρεύμα και δίνει ρεύμα στο χωριό. Κάνει Το νερό έρχεται από εδώ. Αιωλικό πάρκο. Το αιωλικό πάρκο ουσιαστικά είναι ανεμογεννήτριες, οι οποίες με κίνηση έμβια και με τη βοήθεια του αέρα παίρνουν το νερό οι ανεμογεννήτριες και παράγουν Μετατρέπεται ρεύμα σε στο φως. χωριό. Ωραία. Ευχαριστούμε. Φωτοβολταϊκό πάρκο. Αυτό είναι ένα φωτοβολταϊκό πάρκο. Εδώ βλέπουμε τις πολυκατοικίες, οι οποίες πάνω έχουν Εγκατεστημένες Φωτοβολταϊκά. Παίρνουν τώρα αέρα και τον ήλιο, το διοχετεύουν και παράγουν ηλεκτρική ενέργεια εδώ και δίνουν φως στον δρόμο. Όπως βλέπετε εδώ είναι όλα οικολογικά. Είναι όλα οικολογικά. Ωραία, σας ευχαριστώ. είναι εμένα, σας παρακαλώ. Θερμοκήπιο. Εδώ έχουμε το θερμοκήπιο. Μετά υπάρχει ένας ανεμιστήρας που δίνει αέρα στα φυτά και οξυγόνο. Και Θα ήθελα να σας ρωτήσω, ποια είναι η χρησιμότητα του θερμοκηπίου? Για να παραχθούν διάφορα λαχανικά, φρούτα. που μετά Ενώ δεν είναι στην εποχή τους, ναι. Και μετά πηγαίνουν στην αποθήκη τροφή να απολαμβάνουν τον αγώνα του ποδοσφαίρου. Εδώ πέρα είναι τα αποδυτήρια όπου οι ποδοσφαιριστές πηγαίνουν και εκδίνονται.
Απ' την άλλη γωνία υπάρχουν Τουαλέτες. τουαλέτες. Να μην το εξηγήσω. Εδώ στις 4 γωνίες είναι τα μεγάλα φώτα που μπορούν και βοηθάνε το βράδυ να βλέπουν οι ποδοσφαιριστές, μην χτυπήσουν και κανένα πόδι. Και εδώ όλους τους ποδοσφαιριστές γύρω-γύρω. Ευχαριστώ. Αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Εδώ έχουμε το αεροδρόμιο του Ελευθέριου Βενιζέλου. Ωραία. Οι γραμμές φωτίζουν για να βλέπουν τα αεροπλάνα που να προσγειωθούν. Ή να απογειωθούν. Ναι. Εδώ έχουμε Αίθουσα αφήξεων. αίθουσα αφήξεων και εδώ έχουμε Αποχωρήσεων. και Ωραία. αίθουσα αποχωρήσεων. Και Και εδώ φυσικά είναι ο Το πύργος πιλωτήριο. ελέγχου, όπου βοηθάει ο πύργος ελέγχου τα αεροπλάνα. επικοινωνεί με τα αεροπλάνα, με τον οδηγό των αεροπλάνων. Αν γίνει κάτι, Για το πού να προσγειωθούν. Ωραία, ευχαριστούμε. Θερινός κινηματογράφος. Εδώ έχουμε το θερινό κινηματογράφο, όπως βλέπετε. Είναι κλειστό αυτή τη μέρα. δεν είναι κανένας εδώ. Ήταν έτσι στυλισκισμένο.